Λοιπόν, σας δείχνω ότι έχει ψηθεί, έχει μαλακώσει, βλέπετε. Αριστούργημα. Εκπληκτικό φαγητό. Δένουν οι γεύσεις απίθανα perfect. Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, την παρέα της και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Τύθηκα σπανάκι κι εγώ, εφόσον θα φτιάξουμε κανελόνια γεμιστά με σπανάκι και πάρα πολύ ωραία σάλτσα από πάνω. Λοιπόν, και ελπίζω να αγκαλιάσετε και αυτή την συνταγή. Είναι πάρα πολύ ωραία, πολύ ελαφριά και πολύ νόστιμη. Εννοείται ότι βλέπουμε το βίντεο μέχρι το τέλος για να κάνουμε μετά την ανάλυση. Αν θέλετε πατάτε τώρα το like, μην το ξεχνάτε. Και στο τέλος, αν σας αρέσει η συνταγή, θα αποφασίσετε εσείς που είστε επισκέπτες του καναλιού να κάνετε εγγραφή ή να μην την κάνετε. Και εννοείται ότι αν σας αρέσει θα γράψετε σχόλιο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε κανελόνια, τόσο όσο θα χρειαστεί για το σκεύος που θα φτιάξετε. 500 γραμμάρια σπανάκι έχω πλύνει, έχω κόψει, το έχω στραγγίξει, είναι έτοιμο. Ένα μικρό κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, μικρό ματσάκι άνηθο αν σας αρέσει, αν δεν σας αρέσει μην το βάζετε, 200 γραμμάρια φέτα, 100 γραμμάρια ρικότα ή αν δεν έχετε ρικότα ή δεν θέλετε ρικότα θα βάλετε ανθότυρο 100 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι και λάδι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τα κανελόνια. Και για να ξεκινήσουμε το μαγείρεμά μας, δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε πρώτα τη γέμιση σπανάκι. Εγώ πήρα ένα μεγάλο τηγάνι γιατί έχει όγκο το σπανάκι και μέχρι να πέσει ο όγκος χρειαζόμαστε χώρο. Λοιπόν, ζεσταίνουμε το τηγάνι μας, βάζουμε 2 κουταλές της σούπας, λάδι, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Να απλωθεί λίγο το λάδι. Και πάμε να ετοιμάσουμε το κρεμμύδι μας. Ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι μας. Μπορείτε να το τρίψετε αν θέλετε. Έτοιμο το κρεμμύδι μας. Έχει ζεσταθεί το λάδι. Βάζουμε μέσα το κρεμμύδι μας. Αφήνουμε το κρεμμύδι λίγο να μαραθεί. Έχει μαραθεί το κρεμμύδι μας, λίγο πριν βάλουμε το σπανάκι θα πολτοποιήσουμε και το σκόρδο μέσα, όχι νωρίτερα, για να μην καεί. 2 σκελίδες. Θα το
σοτάρουμε ελαφρώς και θα προσθέσουμε το σπανάκι μας. Κατέβασα λίγο και το σκεπάζω μέχρι να κάτσει, να μαραθεί και να πέσει ο όγκος. Όσο περιμένουμε το σπανάκι μας, ψιλοκόβουμε άνηθο να τον έχουμε έτοιμο. Το κρατάμε στην άκρη μέχρι να έρθει η στιγμή να το βάλουμε στο σπανάκι μας προς το τέλος. Επίσης να ετοιμάσουμε τα τυριά μας. Εντάξει, η ρικότα δεν θέλει, είναι μαλακιά. Να σπάσουμε λίγο τη φέτα. Με ένα πυρούνι. Έτοιμη και η φέτα μας. Τα κρατάμε στην άκρη. Βλέπετε πως έχει πέσει ο όγκος. Δεν θέλει πολλή ώρα. 5 λεπτά. Ανακατεύουμε για να ανακατευτεί και με το κρεμμύδι και σκόρδο που ήταν από κάτω. Αφήνουμε για άλλα 5 λεπτά. Αν έχετε μεγάλη οικογένεια, εννοείται ότι δεν θα σας στάσει αυτό. Αυτό είναι, τα υλικά είναι για 4, maximum 5 μερίδες καλές. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο να σωθεί το υγρό, βλέπετε το υγρό, και είναι έτοιμο. Πέρασαν 3 λεπτά, θα ανοίξω το καπάκι, θα το αφήσουμε λίγο ανοιχτό για άλλα 3 λεπτά για να σωθούν τα υγρά. Τώρα που σώθηκαν τα νερά σχεδόν, προσθέτουμε το άνηθο για να μαραθεί και ο άνηθος μαζί με σπανάκι. Βάζω το πιπέρι. Βλέπετε ότι δεν έχουμε βάλει αλάτι καθόλου. Θα βάλουμε πρώτα τα τυριά και μετά αλάτι. Ανακατεύουμε καλά. Έχουν σωθεί τα υγρά. Κλείνω και το αφήνω λίγο να ηρεμήσει πάνω στο μάτι, σβησμένο όμως. Τώρα που έχει ηρεμήσει το σπανάκι μας, μεταφέρουμε σε ένα βαθύ πιάτο για να κρυώσει λιγάκι. Αφήνουμε να κρυώσει για να ολοκληρώσουμε τη γέμιση. Τώρα που έχει κρυώσει λίγο το σπανάκι μας, βάζουμε μέσα τη φέτα. Ρικότα και ανακατεύουμε. Θα δοκιμάσουμε το αλάτι. Αν είναι κάποια μεγάλα κομμάτια φέτας έχουν μείνει, τα σπάμε με κουτάλι. Δοκιμάζουμε και να δούμε αν θα προσθέσουμε τίποτα. Λίγο αλατάκι θέλει, λίγο όμως. Περίπου ούτε μισό κουταλάκι του γλυκού. Λιγότερο. Ανακατεύουμε και είναι έτοιμη η γέμισή μας. Αφήνουμε στην άκρη και συνεχίζουμε. Και τώρα θα σας πω τα υλικά για τη σάλτσα μας που θα φτιάξουμε. Κάτι παρόμοιο με μπεσαμέλ, αλλά δεν είναι μπεσαμέλ. Θα χρειαστούμε ένα κουτάλι της σούπας βούτυρο, ένα κουτάλι της σούπας αλεύρι,
400 γραμμάρια γάλα, 100 ml λευκό ξηρό κρασί, λίγο μοσχοκάριδο, λευκό πιπέρι και 50 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη σάλτσα μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε ένα μικρό κατσαρολάκι, η σοτέζα ό,τι έχετε, στη φωτιά, σε μέτρια φωτιά. Βάζουμε μέσα το βούτυρό μας να λιώσει. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο, προσθέτουμε το αλεύρι μας και το καβουρδίζουμε λιγάκι. Αφήνουμε λίγο να ψηθεί το αλεύρι. Κατεβάσω λίγο τη φωτιά. Σβήνω με 100 ml λευκό κρασί. Ανακατεύω γρήγορα. Και αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το γάλα. Χαμηλώνω ακόμα τη φωτιά. Όπως φτιάχνουμε την μπεσαμέλ, με τη διαφορά ότι θα έχει κρασί μέσα. Ωραία. Η σάλτσα πρέπει να είναι λίγο ρευστή, όχι πάρα πολύ πηχτή, καθόλου μάλλον πηχτή, αραιά. Κλείνω, προσθέτω 3 πρέζες αλατάκι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Λίγο λευκό πιπέρι. Λοιπόν, αποσύρω την κατσαρόλα, προσθέσαμε την παρμεζάνα, ανακατεύω, βλέπετε πως είναι η σάλτσα, είναι αρκετά ρευστή και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να γεμίσουμε τα κανελόνια και να το βάλουμε να ψήσουμε. Ωστόσο πρέπει να βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς πάνω κάτω στις αντιστάσεις και πάμε να κάνουμε την υπόλοιπη δουλειά. Και τώρα πρέπει να γεμίσουμε τα κανελόνια μας και θέλω να σας δείξω τον τρόπο πώς θα το γεμίσω. Έχω 2 σακούλες αυτές. Η μία σακούλα αυτή που παίρνω εγώ τώρα είναι από τις ακριβές σακούλες ζαχαροπλαστικής που μπορείτε να βρείτε στο Cook Shop ή στο Θανόπουλο. Και αυτή εδώ είναι μία σακούλα που την έχω αγοράσει από το Jumbo. Εξίσου καλή, κάνει τη δουλειά και για να δείτε ότι και αυτή είναι καλή σακούλα, θα σας δείξω πώς θα το κάνω και θα γεμίσω μερικά κανελόνια. Λοιπόν, έχω ένα ποτήρι ψηλό, βάζω μέσα τη σακούλα, τις άκρες βγάζω λιγάκι απ' έξω, γεμίζω με τη γέμιση, θα βάλω λίγο, γιατί θα συνεχίσω με την άλλη σακούλα που έχω συνηθίσει. Σηκώνουμε λοιπόν, σπρώχνουμε τη γέμιση προς τη μητούλα, λίγο για να το κλείσω και με ένα ψαλίδι κόβω την άκρη περίπου στο διάμετρο όσο έχει το ένα κανελόνι. Παίρνω λοιπόν το κανελόνι και με αυτόν τον τρόπο
το γεμίζω σπρώχνοντας μέσα τη γέμιση και από τη μία και από την άλλη πλευρά, αλλά μπορείτε και από τη μία να το κάνετε. Για να αρχίζουμε λοιπόν να βάζουμε τα κανελόνια μέσα στο σκεύος μας, θα βάλουμε λίγη σάλτσα στον πάτο για να ακουμπήσουμε τα κανελόνια μας. Όχι πολύ, να καλύψετε με μία λεπτή στρώση για να πάρουν υγρασία και από κάτω τα κανελόνια μας για να ψηθούν καλά. Βάζουμε λοιπόν το κανελόνι και το βάζουμε πάνω στη σάλτσα μας. Και με αυτόν τον τρόπο γεμίζω τα υπόλοιπα. Βλέπετε ότι αυτή η σακούλα από το Jumbo κάνει το ίδιο καλά τη δουλειά που κάνει και η άλλη που είναι πιο ακριβή. Σπρώχνουμε συνέχεια προς τα κάτω και έτσι γεμίζουμε τα κανελόνια μας. Σας δείχνω επίσης με το άλλο σακουλάκι ζαχαροπλαστικής που έχει μυτούλα κομμένη. Βάζω λοιπόν όλη τη γέμιση όσο θα χωρέσει. Τη υπόλοιπη θα βάλω αργότερα. Σηκώνω λοιπόν, σπρώχνω λιγάκι προς τη μυτούλα, τη γέμιση και γεμίζω με το ίδιο τρόπο που σας έδειξα. Ή σπρώχνουμε προς τα κάτω ή το κάνουμε μισά-μισά από τη μία πλευρά και από την άλλη. Και με αυτόν τον τρόπο θα γεμίσω όλα τα κανελόνια. Βλέπετε πόσο πιο εύκολα. Πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος να γεμίζουμε τα κανελόνια. Είτε σπανάκι είναι αυτό, είτε κιμάσι είναι. Έχουμε γεμίσει όλα τα κανελόνια, το μόνο που μας έχει μείνει είναι να τα περιχύνουμε με τη σάλτσα μας για να πάνε παντού, να το σκεπάσουν το φαγητό μας για να μπορέσουν να ψηθούν σωστά τα κανελόνια μέσα στο φούρνο. Και φυσικά θα το σκουπίσουμε για να μην καεί και να έχουμε και όμορφη παρουσίαση. Λοιπόν, και βάζουμε στο φούρνο για 35-40 λεπτά και 5 λεπτά, 5-7 λεπτά πριν το κλείσουμε θα τρίψουμε από πάνω επιπλέον παρμεζάνα. Και καλή μας επιτυχία! Τρίβω λίγη παρμεζάνα επιπλέον και βάζω για άλλα 5 λεπτά. Πέρασε ο χρόνος μας, κλείνουμε και το βγάζουμε. Καταπληκτικό φαγητό. Τώρα θα το δοκιμάσω επίσης και
μετά θα το αναλύσουμε λιγάκι και πάμε να το σερβίρω. Έχει ηρεμήσει λιγάκι. Λοιπόν, σας δείχνω ότι έχει ψηθεί, έχει μαλακώσει, βλέπετε, και πάμε να το δοκιμάσω. Έχει κρυώσει λιγάκι, κόβεται άψογα. Εγώ θα βάλω φρέσκια παρμεζάνα από πάνω, λίγο. Αριστούργημα. Εκπληκτικό φαγητό. Δένουν οι γεύσεις απίθανα. Το κρασί το λευκό δίνει μία νότα πάρα πολύ διαφορετική, λίγο πιο πικάντικη. Έχουν ποτιστεί τα κανελόνια και είναι perfect. Τι μπουζούκι σας λέω, τι πιάνα σας λέω, τι μπαλαλάικες σας λέω, τι τρομπόνια σας λέω, τι να σας πω. Φτιάξτε το και γράψτε μου και πάμε να μιλήσουμε λίγα. Λοιπόν, εκπληκτικό φαγητό, ελαφρύ πολύ, πολύ ελαφρύ όμως. Λοιπόν, οι γεύσεις ταιριάζουν άψογα. Και πάμε να σας πω τώρα τι θα άλλαζα. Λοιπόν, καταρχήν, σίγουρα όμως, θα έφτιαχνα περισσότερη σάλτσα όσον αφορά την ποσότητα. Δηλαδή, αντί για 400 γραμμάρια γάλα, ml γάλα, θα έβαζα μισό λίτρο. Έτσι, πάντα μιλάω για ένα σκεύος σαν αυτό που σας έδειξα. Αυτό το σκεύος είναι 34 επί 24, είναι καλές 4 σίγουρα καλές μερίδες, έτσι. Αν έχετε μεγαλύτερη οικογένεια θα φτιάξετε περισσότερο φαγητό, που σημαίνει ότι θα είναι μεγαλύτερο ταψί. Σε περίπτωση, αν το ταψί σας θα είναι διπλάσιο από αυτό που έχουμε εδώ, που έχω εγώ, σίγουρα θα χρειαστείτε 1 κιλό γάλα. Που σημαίνει ότι για 1 κιλό γάλα θα βάλετε 200 ml κρασί, ένα ποτηράκι και λίγο παραπάνω από ένα κρασοπότηρο, λευκό ξηρό κρασί. Έτσι, για να έχετε περισσότερα υγρά. Όχι πάρα πολλά, περισσότερο για να το καλύψει. Δηλαδή, το γάλα είπαμε, λογικό είναι να βάλετε λίγο παραπάνω βούτυρο. Αν εγώ στα 400 ml υγρά έχω βάλει, στα 500 μάλλον, όχι 400, μαζί με το κρασί, και το κρασί είναι υγρό, έβαλα 1 κουτάλι της σούπας βούτυρο και 1 κουτάλι της σούπας αλεύρι, θα βάλετε 2 κουταλές της σούπας ή λίγο λιγότερο βούτυρο και λίγο λιγότερο, δηλαδή όχι 2 γεμάτες κουταλιές της σούπας αλεύρι, αλλά κοφτό. Λοιπόν, γιατί πάλι σας λέω ότι δεν χρειαζόμαστε
ένα μπεσαμέλ, σαν αυτό που χρησιμοποιούμε στα παστίτσια, στο μουσακά, έτσι, που πρέπει να είναι λιγάκι πιο σφιχτός. Εδώ θέλουμε ρευστό, γιατί τα κανελόνια μας είναι ομά, πρέπει να ψηθούν. Δεν βάζουμε παραπάνω υγρό, βλέπετε ότι δεν μπήκε πουθενά νερό. Και το σπανάκι που φτιάξαμε το έχουμε αφήσει για να σωθεί όλο το νερό, να μην έχει υγρά καθόλου, και ουσιαστικά τα υγρά που ψήνονται τα κανελόνια είναι το γάλα και το κρασί. Έτσι. Και λίγο υγρό που βγάζει η ρικότα. Έτσι. Αλλά αυτό δεν το μετράμε πολύ, γιατί θα απορροφηθεί και δεν θα φαίνεται καθόλου. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τη σάλτσα και τη μεγαλύτερη δόση από αυτή που έφτιαξα εγώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που θα άλλαζα, δεν θα το άλλαζα ακριβώς, αλλά θα έβαζα παραπάνω σπανάκι. Δηλαδή εδώ που έβαλα 500 γραμμάρια, θα έπαιρνε 1 κιλό. Έτσι. Γιατί είδατε πόσο όγκο είχε και στο τέλος έχει μείνει ένα μικρό πιάτο. Εσείς αν θα φτιάξετε διπλή δόση, εννοείται ότι πρέπει να κάνετε μεγαλύτερη 1,5 κιλό σπανάκι. Το θέμα είναι ότι για το μεγαλύτερο ταψί που υπάρχει, δηλαδή σκεύος κεραμικό που υπάρχει, σε μένα τουλάχιστον, που εγώ έχω σχεδόν όλα τα μεγέθη, το μεγαλύτερο που έχω είναι 42 εκατοστά. 42 επί 32. Πιστεύω ότι 1,5 κιλό σπανάκι είναι καλό. Τώρα, αν σας αρέσει να είναι πολύ σπανάκι μέσα, πρέπει να βάλετε 2 κιλά. Εμένα δεν μου αρέσει γιατί μπουκώνει πολύ, δηλαδή αλλάζει η γεύση, γίνεται πολύ πιο βαρύ. Ξέρουμε ότι το σπανάκι, παρόλα που είναι ζαρζαβατικό, πράσινο και τα λοιπά και είναι πολύ ευεργετικό για τον οργανισμό, είναι πάρα πολύ βαρύ στο στομάχι όταν το τρώμε, έτσι. Και ειδικά αν το συνδυάζουμε και με ντομάτα, εκεί εμένα προσωπικά με πεθαίνει, έτσι. Λοιπόν, εδώ δεν υπάρχει ντομάτα, υπάρχουν τυριά. Και σας λέω ότι από τα τυριά τη φέτα θα την άφηνα εκεί που είναι 200 γραμμάρια και το ανθότυρο ή τη ρικότα τι θα βάλετε, θα έβαζα 200, θα έβαζα 150 που θα του έκανε μια υφή πάρα πολύ, σαν αληφή. Υφή σαν αληφή. Γράφουμε και ποίηματα. Λοιπόν, βέβαια, αν θα βάλουμε πολύ γέμιση μέσα, τότε το κανελόνι παραμένει, δηλαδή δεν παραμορφώνεται έτσι όπως έγινε σε μένα. Αλλά εμένα αυτό μου αρέσει. Μου αρέσει γιατί η επίευση που μου αφήνει αυτό το φαγητό τώρα, αυτή τη στιγμή έτσι όπως το έφαγα, είναι δηλαδή μία έτσι φίνα γεύση μου αφήνει. Δηλαδή δεν έχω τάση να πιω νερό οπωσδήποτε γιατί είναι λίγο... οι γεύσεις είναι πολύ έντονες, όχι. Την ώρα που το τρως ευχαριστιέσαι, αλλά δεν σου μείνει έντονη γεύση στο στόμα αφού τελειώσεις το φαγητό. Λοιπόν, συνεπώς, στο διατάφτα θα έβαζα περισσότερο γάλα, θα έκανα περισσότερη κρέμα, περισσότερη σε ποσότητα, δεν θα έβαζα παραπάνω γέμιση μέσα στο κανελόνι, θα το άφηνα λιγάκι πιο έτσι χαλαρό και ας γίνει μετά ζαρωμένο να το πω έτσι, αλλά εμένα δεν με χαλάει καθόλου αυτό. Εάν θα βάλετε περισσότερη σάλτσα δεν θα φαίνεται καν. Μετά, εγώ πιστεύω ότι κατά τα άλλα η γεύση και η συνταγή είναι πάρα πολύ καλή. Τώρα, ό,τι αφορά τις μάρκες αυτές που πήρα για να φτιάξω κανελόνια, χωρίς να είναι διαφήμιση κτλ. Πρέπει να λέμε ποιο κανελόνι δουλεύει, ποιο δεν δουλεύει. Γιατί κάποιες μάρκες βάζεις ομό και το βγάζεις ομό. Δεν βράζει καθόλου, αν και τώρα έχουν φτιαχτεί τα πράγματα, προσέχουν πάρα πολύ την ποιότητα. Εγώ αυτά που πήρα είναι μέλισσα, μου αρέσει πάρα πολύ σε κανελόνι μέλισσα. Επίσης ήθελα να σας πω για τη βοήθεια. Υπάρχει στο Lidl, αλλά πιστεύω ότι υπάρχει σε όλα τα σούπερ μάρκετ πλέον, σπανάκι το οποίο είναι κομμένο, πρέπει να το πλύνεις βεβαίως και να το σουρώσεις κτλ. Αλλά είναι κομμένο και καθαρό. Αυτό,
χωρίς να χρειάζεται να χάσετε το χρόνο να το καθαρίσετε και μετά να το πλύνετε και ούτω καθεξής. Δηλαδή είναι αρκετά καθαρό, το βάζεις μέσα σε ένα σουρωτήρι, βάζεις νερά από πάνω κτλ. Αφήνεις να σουρώσει λιγάκι και είναι έτοιμο. Έτσι κερδίζεις το χρόνο. Επίσης πιστεύω ότι σας άρεσε η ιδέα που σας έδωσα, δεν είναι δική μου και εγώ την έμαθα, με το κορνέ ζαχαροπλαστικής, δηλαδή με τη σακούλα, η οποία δουλεύει πάρα πολύ καλά. Βλέπετε ότι έχω γεμίσει μέσα σε δευτερόλεπτα δηλαδή το κανελόνι, ούτε είχα γύρω-γύρω, δηλαδή δεν μου έπεφτε τίποτα. Νομίζω σας το έχω δώσει γιατί έχω κανελόνια εγώ με κιμά στο κανάλι, οπότε έχω δώσει και αυτόν τον τρόπο πώς να το γεμίσετε. Ελπίζω να το υιοθετήσετε και να διευκολύνετε πολύ τη δουλειά σας. Λοιπόν, αυτό είναι ό,τι αφορά εκπληκτικό φαγητό. Φτιάξτε το, γράψτε μου. Αν υπάρχουν κάποιες απορίες, επίσης γράψτε μου παρακαλώ και μην αλλάξετε τα τυριά σας παρακαλώ. Η μόνη αλλαγή που μπορείτε να κάνετε είναι τυρικότα με ανθότυρο. Φέτα μην την παραλείψετε, αλλά μην τη βάλετε και παραπάνω. Έτσι πρέπει να είναι να υπάρχουν όρια. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste του Italbina, παρέα της μεγάλη, ξέρετε, κότες, πετινή κτλ. Και η Λίζα, έλα, ανέβα. Μπράβο. Λοιπόν, έχουμε και τη Στάρ εδώ, όχι το τραπέζι. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα με υγεία. Είναι και ο οπερατέρ παρακαλώ και σας αποχαιρετάμε. Σας ευχαριστώ εκ μέρους του οπερατέρ που λέτε και σας αρέσουν τα πλάνα κτλ. Σας ευχαριστεί και σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά. Φιλάκια. Γεια σας.